Σιγά, παιδάκι μου. Καλημέρα, κυρία. Καλημέρα. Έφερες την εργασία σου? Αν σας πω ότι την έφαγε ο σκύλος, είναι πολύ κλισέ. Με σταμάτησαν κάτι εξωσχολικοί, εδώ έξω, και μου πήρανε τη τσάντα. Και αυτή εδώ τι είναι? Αυτή είναι η δική τους τσάντα. Α, η δική τους. Και γιατί γράφει το όνομά σου? Θα ήταν συνονοματεπώνυμο. Με δουλεύεις? Ναι. Όχι. Το παίζεις και intellectual. Και intellectual, κυρία, είναι πάρα πολύ απλό. Πρώτα περιχύνω στο πρόσωπό μου ολημερής και ελληνιχτής ιαματικό νερό από την Αβέν. Και μετέπειτα συνεχίζω με το κλινάρ τζέλι για να καθαρίσω το πρόσωπό μου από μαύρα στίγματα. Και κλείνω πάντα με το κομεντομέντ για την αντιμετώπιση της ακμής μου. Πώς το είπες αυτό? Κομεντομέντ.